Καλώς ήρθατε στα Έπιπλα Γεωργιόπουλος, στην ακτή Δημαίων 80 στην Πάτρα. Εδώ και 50 χρόνια είμαστε δίπλα σας, προσφέροντας τους μεγαλύτερους και επώνυμους ιταλικούς οίκους και τα πιο ξεχωριστά έπιπλα, σχεδιάζοντας μαζί το σπίτι που ονειρεύεστε. Έχουμε επενδύσει σε επώνυμους ιταλικούς οίκους, τόσο γνωστών εταιριών όπως είναι ο Missoni Home, Versace Home, Καλία, Di Lazzaro, αλλά και σε εξαιρετικούς ελληνικούς οίκους που μπορούν να σχεδιάσουμε μαζί το σπίτι που ονειρεύεστε με τις διαστάσεις που επιτρέπει ο δικός σας ο χώρος. Κάνουμε μελέτη του σπιτιού σας για να προσφέρουμε τις λύσεις και τις προτάσεις που αντιπροσωπεύουν εσάς, που αντιπροσωπεύουν το δικό σας σπίτι. Θέλουμε να παρέχουμε ασφάλεια, θέλουμε να παρέχουμε εμπιστοσύνη. Και αυτή είναι οι υπηρεσίες που προσφέρουμε από την ομάδα μας, τόσο την αρχιτεκτονική όσο και τους διακοσμητές που έχουμε στο κατάστημά μας, που μπορούν να μεταμορφώσουν το χώρο σας, να τον δημιουργήσουμε έτσι όπως εσείς επιθυμείτε. Μια επίσκεψη στο χώρο μας σας δίνει τη δυνατότητα να επιλέξετε το σπίτι που εσείς επιθυμείτε. Έχετε τη δυνατότητα να επιλέξετε από συνδυασμό τραπεζαρίες, καρέκλες και σαλόνια και να τα διαμορφώσουμε στις δικές σας ανάγκες, στη δική σας αισθητική. Δημιουργούμε χώρους με αξία, με σεβασμό και πιο πολύ αυτό που θα επενδύσετε θα είναι η καθημερινότητά σας, η ζωή σας. Θα ξυπνάτε σε ένα περιβάλλον που θα σας εκφράζει απόλυτα και αυτό θα το σχεδιάσουμε μαζί. Για εμάς κάθε πελάτης είναι πολύτιμος. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να προσφέρουμε ποιότητα, υψηλό design, γι' αυτό και πηγαίνουμε σε όλες τις εκθέσεις, τόσο στην Ιταλία, στο Παρίσι, στο Λονδίνο και βρίσκουμε τους κορυφαίους οίκους και τους φέρνουμε στην πόλη μας, στην Πάτρα, στην ακτή Δημαίων 80, στα Έπιπλα Γεωργιόπουλος. Όταν βρούμε αυτό που πραγματικά εκφράζει εσάς και θα φτιάξουμε μαζί το σπίτι σας έτσι όπως πραγματικά το έχετε φανταστεί, όπως το επιθυμείτε, όπως θέλετε να ξυπνάτε κάθε μέρα, το πιο σημαντικό είναι να έρθουμε στο χώρο σας, να κάνουμε τη σωστή επιμέτρηση και το εξειδικευμένο προσωπικό μας να φτιάξει μία 3D απεικόνιση του χώρου, μία φωτορεαλιστική απεικόνιση, η οποία θα μπορείτε να δείτε το σπίτι σας πριν ακόμα το επιπλώσουμε. Πριν ακόμα φέρουμε τα έπιπλά σας, θα ξέρετε ακριβώς ποια θα είναι η σωστή τοποθέτηση, οι σωστές διαστάσεις και η διαρρύθμιση. Σας περιμένουμε στο χώρο μας, στην ακτή Δημαίων 80, να βρείτε το σπίτι που πραγματικά ονειρεύεστε, να δημιουργήσουμε μαζί αυτό που σας αξίζει, το δικό σας σπίτι.